Καλημέρα σας, είμαι η Ελένη, καλώς ήρθατε στο κανάλι Μαγειρικισμού Λένα Βιν. Σήμερα θα κάνω πρωτοχρονιάτικη τούρτα. Η τούρτα είναι με λίγα υλικά και πολύ κρέμα, που είναι πολύ νόστιμη και απαλή. Πραγματικά λιώνει στο στόμα. Και πάμε στα υλικά. Θα χρειαστεί 4 αυγά, 150 γραμμάρια ζάχαρη, 150 γραμμάρια αλεύρι, μία πρέζα αλάτι, ένα κουταλάκι του γλυκού baking powder και 20 γραμμάρια φυτικό λάδι. Λίγο καρύδια, 400 ml κρέμα γάλακτας, ένα κουτί καραμελαμένο ζαχαρούχο και 20 γραμμάρια σοκολάτα κουβερτούρα. Χτυπάω 4 αυγά με μία πρέζα αλάτι για 1 λεπτό και προσθέτω σταδιακά την ζάχαρη που είναι 150 γραμμάρια. Χτυπάω περίπου 7 λεπτά. Προσθέτω στο αλεύρι ένα κουταλάκι του γλυκού baking powder και σε 3-4 φορές προσθέτω στα χτυπημένα αυγά, κοσκινίζοντας. Ανακατεύω το μείγμα πολύ απαλά, με μαλακές κινήσεις, από κάτω προς το πάνω, για να παραμείνει το μείγμα απαλό και φουσκωμένο. Στο τέλος προσθέτω 20 ml φυτικό λάδι, πάλι ανακατεύω. Οπτικά χωρίζω το μείγμα σε 2 μέρη και το αδειάζω σε 2 ταψιά σκεπασμένα με λαδόκαλα. Οι διαστάσεις τους είναι 18 με 24 πόντους. Ψήνω στο προφερμασμένο φούρνο στους 180 βαθμούς για 20 λεπτά. Κάνω την κρέμα, 400 ml κρέμα γάλακτας αναμειγνύουμε με ένα κουτί καραμελωμένου ζαχαρούχα. Αφήνω 2-3 κουταλιές σούπας από το ζαχαρούχα, γάλα για πασάλιμα. Και τα άλλα χτυπάω με το μίξερ περίπου 5-6 λεπτά μέχρι να πάρει το μείγμα παχύρευστη μορφή. Βάζω στο φούρνο να ψηφούν για 10 λεπτά τα καρύδια. Έτοιμα παντισπάνι βάζω στη σχάρα να κρυώσει εντελώς. Και όταν κρυώσουν, τα κόβω στη μέση. Βάζω λίγο νερό στο ζαχαρούχο γάλα που είχα αφήσει περίπου 100 ml και περνάω με το μείγμα το πρώτο από 4 κομμάτια παντισπάνι με ένα πινέλο. Ύστερα απλώνω μπόλικη κρέμα. Παιδιά, μπορείτε να κάνετε πιο λίγη κρέμα, γιατί με αυτά τα υλικά βγαίνει μεγάλη ποσότητα κρέματος. Σας προτείνω να πάρετε 300 ml κρέμα γάλακτας και περίπου 280 ml ζαχαρούχο. Με το ίδιο τρόπο κάνω τα υπόλοιπα παντισπάνια. Το τελευταίο σκεπάζω με την κρέμα και από πάνω και τα πλαϊνά της τούρτας. Περνάω στο μπλέντερ ψημένα καρύδια και τα βάζω στα πλάια της τούρτας. Για διακόσμηση βάζω 3 κομμάτια σοκολάτας στη σακούλα ζαχαροπλαστικής και θα τα προφετώ σε ζεστό νερό να λιώσει η σοκολάτα. Όταν λιώσει, ζαχραφίζω έλατα πάνω στη λαδόκαλα και αστεράκια. Και αφήνω να στεγνώσουν. Μπορείτε να τα αφήσετε στο ψυγείο για 5-10 λεπτά.
Εδώ παιδιά στολίστε ή δημιουργήστε σύμφωνα με την φαντασία σας. Η τούρτα, παιδιά, βγαίνει νόστιμη. Τα ψημένα καρύδια δίνουν ιδιαίτερη νοστιμιά και ζωγραφιές με πρωτοχρονιάτικο μοτίβο πάνω στην τούρτα δίνει γιορτινή αίσθηση. Αυτά ήθελα να σας δείξω σήμερα. Καλή επιτυχία, καλές γιορτές. Γεια σας.